Συνεπώς, σκεφτόμενοι ακριβώς την ευαισθησία εκείνων των συμπολιτών μας, οι οποίοι θέλουν να χρησιμοποιούν και αυτοί τον όρο Μακεδόνας. Επιλέξαμε τον όρο Εθνικά Μακεδόνες, θέλοντας ακριβώς να τονίσουμε την εταιρότητά μας όσον αφορά την εθνική μας ταυτότητα. Αλλά έχετε την αίσθηση ότι έμεσα ή άμεσα αρνείστε από άλλους Έλληνες, ίσως όχι μόνο Έλληνες, γιατί η Μακεδονία είναι μια μεγάλη περιοχή, αυτή την ιδιότητα? Γιατί αισθάνεστε ότι αισθάνονται λίγο ανασφαλείς? Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Έχει να κάνει ακριβώς με τον ελληνικό εθνικό μύθο. Πρέπει να υπάρξει επαναπροσδιορισμός της ελληνικής εθνικής ταυτότητας κατά την άποψή μας. Και δεν συμφωνείτε με αυτή την πιστεύουμε που λένε το Συμβούλιο της Ευρώπης, ότι δεν έχουμε συνηθίσει ότι η πραγματικότητα σήμερα και στην Ελλάδα είναι πολυπολιτισμική? Και όχι μόνο λόγω μεταναστών. Όχι μόνο σήμερα. Πάντοτε ήταν. Ξέρετε, οι εθνικές συνειδήσεις εκχαράσσονται. Τα εθνικά κράτη εκχαράσσουν εθνικές συνειδήσεις και εθνικές ταυτότητες. Όλες οι εθνικές ταυτότητες είναι κατασκευασμένες, όπως και η ελληνική βέβαια. Αυτό που έχουμε να πούμε σήμερα ως συμπέρασμα και ως γεγονός είναι ότι οι ευρωπαϊκές κοινωνίες βαδίζουν σε ένα μεταεθνοκρατικό μοντέλο και εξαιτίας των λόγων που αναφέρατε, μετανάστες, πολυπολιτισμός, διάφορα άτομα, πολίτες ή ομάδες ανθρώπων με διαφορετικές πολιτιστικές, εθνικές και άλλες καταβολές. Οι ευρωπαϊκές κοινωνίες λοιπόν βαδίζουν σε αυτό που λέμε κοινωνία ή κράτος του πολίτη, όπου η εθνική καταγωγή, η πολιτιστική του ιδιαιτερότητα δεν παίζει το ρόλο που παίζει στην Ελλάδα. Είπα στην αρχή ότι στην Ελλάδα εφαρμόστηκε το μοντέλο του ρομαντικού εθνικισμού, πάνω σε φιλετική βάση δηλαδή, και έγινε μια προσπάθεια εθνικής ομογενοποίησης, θεωρώντας ότι αν είναι οι πολίτες ενός κράτους εθνικά ομοιογενείς, αν έχουν την ίδια εθνική συνείδηση, αν έχουν την ίδια εθνική κουλτούρα, αυτό είναι καλό για την κοινωνία και την ανάπτυξή της. Νομίζω ότι αυτό μπορούσε να ήταν μια θεωρία πριν από 100 χρόνια. Σήμερα όμως δεν είναι ή δεν πρέπει να είναι. Να σας πω, και έτσι πρέπει να βαδίσουμε και εμείς στην Ελλάδα. Όπως τα υπόλοιπα ευρωπαϊκά κράτη, υποθέτω, παρόλο που και εκείνα έχουν εξαιρετικά προβλήματα. Έτσι. Δηλαδή η Γαλλία έχει τεράστιο πρόβλημα αναγνώρισης μειονοτήτων. Ναι, είναι η Ελλάδα και η Γαλλία. Αξίζει να αναφερθεί όμως ότι η Γαλλία. Το γαλλικό ρομαντισμό. Όχι, η Γαλλία εφάρμοσε το ιακωβίνικο μοντέλο. Παρ' όλα αυτά υπήρχαν και εκεί προβλήματα. Τα τελευταία χρόνια όμως έχουν γίνει μικρά βηματάκια ακόμα και στη Γαλλία. Ξέρετε, τα δύο κάστρα από ό,τι μας λένε στην Ευρώπη αυτού του ιδιότυπου εθνικισμού είναι η Γαλλία και η Ελλάδα. Στη Γαλλία τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει βήματα μπροστά. Οι Βρετόνοι έχουν πλέον εισαγάγει τη γλώσσα τους στη μέση και βασική εκπαίδευση. Τους τελευταίους μήνες ακούσαμε για κάποια βήματα στη Κορσική, αναγνώρισης της κορσικάνικης εταιρότητας η οποία υπάρχει. Το ίδιο συμβαίνει και με τους Βάσκους και με τους Οξιτανούς. Γενικά υπάρχει και εκεί μια διεργασία η οποία θέλω να πιστεύω θα είναι στην κατεύθυνση της αποδοχής της διαφορετικότητας πάνω σε εθνική, πολιτιστική, γλωσσική βάση. Και νομίζω ότι σε αυτή τη λέξη διαφορετικότητα εντοπίζεται και το πρόβλημά μας. Να σας πω, στο διάστημα μεταξύ των δύο πολέμων, το Διεθνές Δικαστήριο είχε δεχθεί ότι η μειονότητα δεν είναι η εφαρμογή ενός νόμου, αλλά είναι εκείνο που βλέπω. Έτσι λέει και ο Μαξ Βαντερστούλ, ο οποίος είναι ο High Commissioner, όπως το λέμε, ο υποτροφαρμοστής για τις μειονότητες στην Ευρώπη του ΟΑΣΕ. Και θα ήθελα να αναφερθώ σε μια δήλωσή του που είναι επίκαιρη πάντα. Λέει ο ίδιος στα ελληνικά, όπως μεταφράστηκε. Τις τελευταίες εβδομάδες από διάφορες πλευρές μου ζήτησαν να εκφράσω τη γνώμη μου για τη συζήτηση που γίνεται στην Ελλάδα σχετικά με το θέμα των εθνικών μειονοτήτων. Αναφορικά θα ήθελα να πω τα εξής. Στις 28 Ιουνίου 1990, η τότε κυβέρνηση της Ελλάδας υπό τον κύριο Κωνσταντίνο Μητσοτάκη, μαζί με τις κυβερνήσεις των άλλων κρατών που συμμετείχαν στον ΟΑΣΕ, τότε ΔΑΣΕ, συμφώνησαν στο κείμενο της συνάντησης της Κοπενχάγης της συνδιάσκεψης της ανθρώπινης διάστασης του ΟΑΣΕ. Το κείμενο της Κοπενχάγης δεσμεύει τις κυβερνήσεις, μεταξύ άλλων, να παρέχουν στα άτομα που ανήκουν σε εθνικές μειονότητες το δικαίωμα να εκφράσουν, διατηρούν και αναπτύξουν ελεύθερα την εθνοτική, πολιτιστική, γλωσσική και θρησκευτική τους ταυτότητα, τόσο ατομικά όσο και μαζί με άλλα μέλη της ομάδας τους, και να διατηρούν και να αναπτύσσουν τον πολιτισμό τους σε όλες τις πτυχές του, να διακηρύσουν και να ασκήσουν τη θρησκεία τους και να ιδρύσουν και να διατηρούν οργανώσεις ή ενώσεις. Αυτό είναι η Κοπενχάγη. Λέει όμως τώρα ο κ. Βαντιστούλ, ο οποίος είναι ενημερωμένος. Η συζήτηση στην Ελλάδα πάνω στο θέμα των εθνικών μειονοτήτων μου δίνει την εντύπωση ότι υπάρχει κάποια σύγχυση ως προς τις δεσμεύσεις που ενέχει το κείμενο της Κοπενχάγης.
Μερικά σχόλια δημιουργούν την εντύπωση ότι η αναγνώριση στο κείμενο της Κοπενχάγης του δικαιώματος των ατόμων που ανήκουν σε εθνικές μειονότητες να εκφράσουν, διατηρούν και αναπτύξουν την εθνοτική, πολιτιστική, γλωσσολογική και θρησκευτική του ταυτότητα, ισούται με αναγνώριση του δικαιώματος της αυτοδιάθεσης των ατόμων που ανήκουν σε εθνικές μειονότητες. Θέτει δηλαδή ένα θέμα ότι, και λέει ο ίδιος, ποτέ δεν είπα ότι το να αναγνωρίσει ένα κράτος αυτές τις μειονότητες σημαίνει ότι τους δίνει τη δυνατότητα να λένε θέλουμε να γίνουμε ανεξάρτητοι, θέλουμε να φύγουμε, θέλουμε να αποσχιστούμε κλπ. Αυτή είναι η μία διευκρίνηση που θα ήθελα να κάνει ο κ. Βαντεστούλ. Μία άλλη παρεξήγηση, συνεχίζει, είναι ότι μία μειονότητα προκειμένου να αποκτήσει ή να απολαμβάνει τα δικαιώματα που αναφέρονται στο κείμενο της Κοπενχάγης πρέπει να αναγνωρίζεται επίσημα από το κράτος. Και διαφωνεί ο κ. Βαντεστούλ, ο οποίος είναι υποπροσαρμοστής για τους πρόσφυγες, και λέει: η παράγραφος 31 του κειμένου της Κοπενχάγης, που λέει ότι αυτό δεν είναι απαραίτητο, διευκρινίζει. Τα άτομα που ανήκουν σε εθνικές μειονότητες έχουν το δικαίωμα να ασκήσουν πλήρως και αποτελεσματικά τα ανθρώπινα τους δικαιώματα και τις βασικές τους ελευθερίες, χωρίς καμία διάκριση και με πλήρη ισονομία. Οι ίδιες αρχές της μη διάκρισης και της ισονομίας ισχύουν σύμφωνα με το άρθρο 14 της Ευρωπαϊκής Σύμβασης για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Όμως, όταν μια ένωση ατόμων που ανήκουν σε μια εθνική μειονότητα θέλει να αποκτήσει νομική προσωπικότητα για να απολαμβάνει ένα από τα δικαιώματα, ο ελληνικός νόμος τους υποχρεώνει να εγγραφούν. Να εγγραφούν εννοεί να δηλώσουν ότι δεν είναι. Εν τούτης, οι απαιτήσεις για την εγγραφή δεν μπορούν να διαφέρουν από τις απαιτήσεις για ενώσεις που δεν αποτελούνται από άτομα που ανήκουν σε εθνικές μειονότητες. Ούτε μπορεί να υπάρξει άρνηση της εγγραφής μόνο και μόνο επειδή πρόκειται για μια ένωση ατόμων που ανήκουν σε μια εθνική μειονότητα. Αυτό θα αποτελούσε όχι μόνο παράβαση των δεσμεύσεων του κειμένου της Κοπενχάγης, αλλά και παράβαση του άρθρου 11 της Ευρωπαϊκής Σύμβασης για τα ανθρώπινα δικαιώματα και του άρθρου 12 του ελληνικού συντάγματος, λέει ο κ. Βαντεστούλ, σχετικά με την ελευθερία του συνεταιρίζεστε. Από την άλλη, το άρθρο 105 του ελληνικού αστικού κώδικα δίνει τη δυνατότητα διάλυσης κάθε ένωσης που έχει σκοπούς διαφορετικούς από αυτούς που αναφέρονται στο καταστατικό κλπ. Και τέλος, νομίζω ότι είναι μια σημαντική ακόμα παρατήρηση. Φαίνεται, λέει ο κ. Βαντεστούλ, υποπροσαρμοστής για τους μετανάστες στο Συμβούλιο της Ευρώπης, ότι υπάρχει κάποια σύγχυση για τη σχέση ανάμεσα στη συνθήκη της Λοζάνης του 1923 και το κείμενο της Κοπενχάγης. Η συνθήκη της Λοζάνης, άρθρο 45, αναφέρεται στα θρησκευτικά δικαιώματα της μουσουλμανικής μειονότητας στην Ελλάδα, εισαγωγικά. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι το κείμενο της Κοπενχάγης δεν έχει σημασία για άτομα που ανήκουν στη μουσουλμανική μειονότητα στην Ελλάδα. Μέσα στην ευρύτερη θρησκευτική ομάδα υπάρχουν μικρότερες ομάδες με μια δική τους εθνοτική ή γλωσσική ταυτότητα, όπως οι Τούρκοι, οι Ρωμά, οι Πουμάκοι, για τους οποίους ισχύουν οι διατάξεις του κειμένου της Κοπενχάγης. Νομίζω ότι είναι μια ηρωική προσπάθεια κατανόησης ενός κειμένου, από το οποίο βέβαια η Ελλάδα προσπαθεί να ξεφύγει. Ναι, να τα πάρουμε με τη σειρά. Καταρχήν να διευκρινίσουμε δύο πράγματα. Όσον αφορά την ύπαρξη μιας εθνικής μειονότητας, και αυτό βέβαια είχαμε την ευκαιρία να το δούμε σε αρκετά διεθνή φόρα που συμμετείχαμε. Ένας από τους τελευταίους ελιγμούς της ελληνικής διπλωματίας είναι να θέτει το ζήτημα πάνω στη νομική του βάση, δηλαδή ότι από τη στιγμή που δεν υπάρχει σύμβαση ανάμεσα σε δύο κράτη ή κάποια σύμβαση που να ρυθμίζει τα της εντός εισαγωγικών, όπως λέει η Ελλάδα, μακεδονικής μειονότητας, δεν είμαστε υποχρεωμένοι να γνωρίσουμε τίποτα. Το ζήτημα μιας εθνικής μειονότητας δεν είναι νομικό, είναι πραγματικό. Αυτό έλεγα ότι λέει και ο κ. Αυτό λέει και ο Βαντεστούλ με απλά λόγια. Μια εθνική μειονότητα είτε υπάρχει είτε δεν υπάρχει. Και αν αυτό είναι το θεωρεί, ναι, ότι ανήκει. Και αυτό είναι πραγματικότητα, αυτό είναι πραγματικότητα για την Ελλάδα. Άλλωστε, για να αναφερθώ και στη σύμβαση της Κοπενχάγης, με βάση αυτή καταδικάστηκε η Ελλάδα στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για τη στέγη και τον οικοπολιτισμό. Έτσι. Τώρα έχουμε τη σύμβαση πλαίσιο του Συμβουλίου της Ευρώπης για τις εθνικές μειονότητες, την οποία η Ελλάδα δεν έχει επικυρώσει, και μια σειρά άλλων διεθνών δεσμεύσεων, τις οποίες θα πρέπει να εφαρμόσει κάποτε. Συνεπώς, όσον αφορά το ζήτημα της ύπαρξης ή όχι, δεν είναι ζήτημα νομικό.